chicken. Κάτω λίγο, Μόνο του κάνει. Γιατί δεν μεγαλώνει, συγγνώμη λίγο. Κάτω, λοιπόν. Είμαι νίτζα. Είμαι νιτζά, κατακρέφω να κάνω. Ψάψε! Λοιπόν, κάτσε να αλλάξω τέτοιο. Βελάκια! Oh, butcher knife! Oh. Αλληλούια. Όμως πρέπει να κάνεις το αυτό. Όμως πιάνεις αυτό και το κομπανάς. Πω πολύ μακάβρι από αυτή. Κάτσε να βάλουμε άλλο. Πώς με λένε Άρο! καθυστερημένα. Αρτσεράς! Α, αυτό είχαμε πριν. Χαρικά μόνοι μου. Αρτσεράς, νουμπάς. Βαλίστρα. Μ' αυτό, μ' αυτό. Όπου είναι και πολύ. Αυτό, αυτό. Όλα τα εργαλεία πάνω του. Εργαλεία, καλά όπλα. Ψάφα! Όλα μαζί, μπαλτά, τόνα. Δεν έχει καμιά φάλαγγα, τίποτα. Οπ, ψόφος. Α, δεν το Τι έχει είναι πάρει. αυτό, κεραυνός. Η οργή του Δία. Για βάλε. Δεν μπορώ, δεν είναι αγορασμένο. Μολότο. Μαύρη η πούρη του. Fireball. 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 Καλέ. Νάτι. Μου έφαγε το fireball. Ζουγκράνα. Πω. Μιλάμε για πόνο. Πέτρα. Δεν του κλάσει η πετρούλα. Και όλα. Έσπασε πάνω στο κεφάλι του. Σοβαρά. Μικρούλη. Άι, καλά. Μόνος του. Τι δεν βάσαμε. Τα βελάκια δεν Ντάρτ. βάλαμε. Τσουγκόλο. Στο κεφάλι. Το φουκαρά. Την καροτίδα του. Δεν είναι το αφεντικό σου. Όχι, εγώ ήθελα να φάω, δεν γαμιέται. Πήρα κάτι μπισκοτάκια. Αμά με τα μπισκοτάκια.